Γεια σας και καλώς ήλθατε και πάλι στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη λέξη μαύρο, το χρώμα μαύρο και πώς το χρησιμοποιούμε στην ελληνική γλώσσα. Δηλαδή θα μάθουμε κάποια ρήματα που προέρχονται από τη λέξη μαύρο και κάποιες εκφράσεις με αυτή τη λέξη. Πριν όμως ξεκινήσω με το μάθημα, θα ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς που με βοηθάτε με τους υπότιτλους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδιά. Η βοήθειά σας είναι πολύ σημαντική, όχι μόνο για μένα, αλλά και για τους υπόλοιπους μαθητές των ελληνικών. Χάρη σε εσάς, πολλά πλέον από τα βίντεό μου, εκτός από ελληνικούς και αγγλικούς υπότιτλους, έχουν επίσης ιταλικούς, πορτογαλικούς, ισπανικούς, γαλλικούς, ρώσικους, πολωνικούς και πολύ σύντομα αραβικούς. Εάν και κάποιος άλλος θα ήθελε να με βοηθήσει να μεταφράσουμε τους υπότιτλους και σε κάποια άλλη γλώσσα, θα χαρώ πάρα πολύ να συνεργαστούμε και μη διστάσετε να μου στείλετε ένα email. Θα βρείτε το email μου μέσα στο κουτί των πληροφοριών. Και τώρα πάμε να ξεκινήσουμε το μάθημα. Το μαύρο χρώμα, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε πολλές άλλες χώρες, είναι συνδεδεμένο με ένα δυσάρεστο γεγονός. Είναι το χρώμα του πένθους και της λύπης. Γιατί συνήθως το φοράμε όταν χάνουμε ένα αγαπημένο μας πρόσωπο. Με άλλα λόγια, το μαύρο συνδέεται με αρνητικά συναισθήματα. Γι' αυτό, γιατί τη νύχτα, όταν δεν υπάρχει φως και όλα γύρω μας μαυρίζουν, τότε δεν μπορούμε να δούμε καθαρά και αυτό μας φοβίζει. Ίσως γι' αυτό το μαύρο συμβολίζει το κακό. Για μένα όμως το μαύρο και το λευκό είναι τα δύο πιο αγαπημένα μου χρώματα. Μαύρα ρούχα φοράω συνήθως τον χειμώνα και προτιμώ να φοράω λευκά φορέματα ή λευκά μπλουζάκια το καλοκαίρι. Τώρα, για παράδειγμα, η ζακέτα μου είναι μαύρη. Αυτή είναι η κυριολεκτική σημασία της λέξης. Κάποιες φορές όμως στα ελληνικά χρησιμοποιούμε τη λέξη μαύρο για να πούμε ότι κάτι είναι βρώμικο. Για παράδειγμα, αν ένα παιδάκι παίζει έξω στον κήπο και έχει λερωθεί, τότε μπορεί η μαμά του να πει «Η μπλούζα σου έχει γίνει μαύρη». Δηλαδή, είναι πολύ λερωμένη. Δώστη μου να την πλύνω. Από τη λέξη μαύρο προέρχεται και το ρήμα μαυρίζω. Μαυρίζω, για παράδειγμα, στην παραλία. Όταν κάθομαι πολλές ώρες κάτω από τον ήλιο. Αν όμως ποτέ ακούσετε την έκφραση «μαυρίζω
κάποιον στο ξύλο, δεν σημαίνει ότι έχει κάτσει πολλή ώρα κάτω από τον ήλιο. Το ξύλο στο παρελθόν ήταν μία μέθοδος τιμωρίας. Στα σχολεία, για παράδειγμα, οι δάσκαλοι είχαν μία βέργα ξύλινη με την οποία χτυπούσαν τους μαθητές που δεν ήταν φρόνιμοι. Η έκφραση λοιπόν «μαυρίζω κάποιον στο ξύλο» σημαίνει ότι χτυπάω κάποιον πολύ δυνατά. Μία έκφραση που τη χρησιμοποιούμε και στα αγγλικά είναι το μαύρο πρόβατο. Μαύρο πρόβατο λέμε κάποιον που διαφέρει από το σύνολο. Όπως όλα τα πρόβατα είναι λευκά και ένα μαύρο πρόβατο θα έκανε πολύ μεγάλη αντίθεση μέσα στο κοπάδι, έτσι όταν ένας άνθρωπος έχει περισσότερες διαφορές από ότι ομοιότητες με κάποιους, μπορεί να χαρακτηριστεί το μαύρο πρόβατο. Τέλος, αν έχουμε να δούμε κάποιον εδώ και πάρα πολύ καιρό και τον συναντήσουμε τυχαία στον δρόμο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την έκφραση «μαύρα μάτια κάναμε για να σε δούμε», που σημαίνει πως έχει περάσει ένα μεγάλο χρονικό διάστημα για να συναντήσουμε επιτέλους αυτό το άτομο. Από την άλλη, αν δεν τον συναντήσουμε ποτέ, τότε μπορούμε να πούμε ότι αυτός ο άνθρωπος έχει ρίξει μαύρη πέτρα. Όταν κάποιος ρίχνει μαύρη πέτρα πίσω του, σημαίνει ότι φεύγει από ένα μέρος. Για παράδειγμα, αν εγώ ρίξω μαύρη πέτρα πίσω μου, σημαίνει ότι φεύγω από την Ελλάδα, έρχομαι εδώ στην Αγγλία και δεν έχω πλέον καμία σχέση με τους συγγενείς μου. Δεν τους παίρνω τηλέφωνο, δεν μιλάμε συχνά και έχουν να με συναντήσουν πάρα πολλά χρόνια. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο για το μαύρο χρώμα. Αν θέλετε, πείτε μου στα σχόλια ποιο είναι το δικό σας αγαπημένο χρώμα. Με το χρώμα που αρέσει στους πιο πολλούς από εσάς, θα φτιάξω ένα βίντεο σαν και αυτό εδώ. Δηλαδή, θα πω εκφράσεις και τρόπους με τους οποίους χρησιμοποιούμε στα ελληνικά το συγκεκριμένο χρώμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Αν όσα είπα σας φάνηκαν χρήσιμα, τότε μην ξεχάσετε να πατήσετε like και εγγραφή στο κανάλι μου. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο μάθημα. Φιλάκια πολλά!